Θα πάμε τώρα σε ένα ρεπορτάζ, τις πρώτες εικόνες από το χώρο μπροστά στο Λευκό Πύργο. Ένα ρεπορτάζ που ετοίμασε ο Κώστας Χαλβατσιώτης. Αμοντάριστα πλάνα, βλέπετε εδώ. Μπορούμε να περάσουμε αμέσως στις εικόνες. Θα έχουμε και ζωντανή σύνδεση σε λίγο, αλλά βλέπετε τι ακριβώς συνέβη. Πριν από λίγα λεπτά από φίλους του Άρη πανηγυρίζουν για την κατάκτηση του κυπέλου Κόρατς. Να περάσουμε και πάλι σε στιγμιότυπα από το χώρο που γίνονται το κεντρικό σημείο των πανηγυρισμών εδώ στη Θεσσαλονίκη, στον Λευκό Πύργο. Όπως είπαμε, είναι εκεί ο Κώστας Χαλβατσιώτης, ο οποίος ετοίμασε και ρεπορτάζ. Δώστε πράγμα! Ζήτω Άρη, ζήτω η Ελλάδα! Ζήτω! Πάντα εικόνες από τους πανηγυρισμούς των φιλάθλων του Άρη στο χώρο μπροστά από το Λευκό Πύργο. Κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε μια έκτακτη εκπομπή από την ελληνική τηλεόραση 3, λίγη ώρα μετά το τέλος του αγώνα του Άρη με την Τόφα στην Μπρούσα. Ο Άρης που είναι κυπελούχος Κόρατς για το 1996-97, μια μεγάλη επιτυχία για το ελληνικό μπάσκετ. Πάντως απόψε το ελληνικό μπάσκετ γιορτάζει για την μεγάλη επιτυχία του Άρη. Η Θεσσαλονίκη θα ξενυχτήσει, βλέπετε οι χιλιάδες φίλαθλοι του Άρη στους δρόμους της πόλης. Είναι σε κεντρικά σημεία πάντα εικόνες, αμοντάριστα πλάνα που πήραμε πριν από λίγο από τους ανθρώπους της ελληνικής τηλεόρασης 3 που δουλεύουν για αυτή την έκτακτη εκπομπή. Εδώ ο χώρος μπροστά στο Λευκό Πύργο, όπως βλέπετε, ο κόσμος συνεχώς πληθαίνει, είναι περισσότερος από λεπτό σε λεπτό, σειραίουν οι πάντες σε αυτό το χώρο για τους πανηγυρισμούς. Όπως ακούσατε στην εκπομπή μας, και ο πρόεδρος και χορηγός του ΤΑΚ Άρης, ο κύριος Ζαφύρης Αμολαδάς, θα βρεθεί εκεί. Πριν από λίγο στα πλάνα ήταν και η σύζυγος του Ιταλού άσου, του Μάριο Μπόνι, η οποία πανηγυρίζει και αυτή μαζί με τον κόσμο του Άρη. Ο κύριος Τσιλιγκαρίδης, ο οποίος μοίρασε και ποτά και σαμπάνιες στον κόσμο, και αυτός παράγων του Άρη, είναι ο άνθρωπος που έφερε πριν από πολλά χρόνια, στα τέλη της δεκαετίας του 80, τον Νίκο Γκάλη στη Θεσσαλονίκη και τον Άρη. Γενικά είναι φίλοι της ομάδας των Κιτρίνων που πανηγυρίζουν αυτή την επιτυχία, την κατάκτηση του κυπέλου Κόρατς με μια πολύ μεγάλη νίκη με 88-70 επί της Τόφας μέσα στην Τουρκία. Οι πανηγυρισμοί πάντα, όπως βλέπετε σε αυτά τα αμοντάριστα πλάνα, οι νεαροί φίλοι του Άρη. Θα έχουμε σε λίγο και νέα σύνδεση με την Προύσα για να μιλήσουμε με τον Πάρη Καλημερίδη που έκανε την περιγραφή του αγώνα στη ζωντανή μετάδοση
της τρίας. Σας δώσαμε και κάποια στιγμιότυπα από το δεύτερο ημίχρονο του δραματικού αγώνα. Αργότερα θα δούμε και το τέλος. Θα είμαστε ακόμη μαζί σας, τουλάχιστον για την επόμενη μισή ώρα, με αυτή την έκτακτη εκπομπή μετά την κατάκτηση του Άρη, μετά την κατάκτηση, μεγάλη επιτυχία του Άρη στο κύπελο Κόρατς.